Wings βρίσκονται σε μυστική αποστολή. Να σταματήσουν το μυστηριώδη κλέφτη ταλέντων. Για να σώσουν τα παιδιά που κινδυνεύουν, προσποιούνται τις κυνηγούς ταλέντων σε ένα τηλεοπτικό πρόγραμμα που παρουσιάζει ο πληθωρικός Ace. Γνωρίζουν την Άναμπελ, ένα κορίτσι με υπέροχη φωνή. Άραγε θα αποτρέψουν την απαγωγή της μετά την ερμηνεία της. Καινούργιες δυνάμεις. Αϊα! Hey! Άναμπελ, είσαι καλά? Ανησύχησα για σένα. Το σκουλαρίκι μου. Άναμπελ! Άναμπελ! Ήταν ένας εφιάλτης, Μπλουμ. Έλα, πιες λίγο τσάι νάμις. Είναι ηρεμιστικό. Ευχαριστώ, Φλόρα. Δεν νομίζω ότι ήταν ένας απλός εφιάλτης. Είδα την Άναμπελ και προσπαθούσε να μου πει κάτι. Ήταν καλά. Χρειάζεται τη βοήθειά μας. Είναι απαγιδευμένη σε ένα δάσος. Ξεκινάει το σοου. Καλώς ήρθατε στο Wow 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 Wow! Ο φοβερός reality διαγωνισμός ταλέντων. Ώρα για τους καταπληκτικούς κριτές μας. Μάργκο! Μισώ τα ταλέντα. Ο μόνος που αγαπώ είναι ο Παφ μου. Κλιφ! Ξέρεις, Ace, αν είναι αυθόρμητη, είναι ταλέντα. Πρέπει να βρούμε την Άναμπελ και δεν μπορούμε να το κάνουμε όσο είμαστε στον αέρα. Σε λίγο θα συνδεθούμε ζωντανά με το Loft των 6 καταπληκτικών κυνηγών ταλέντων. Τα ντρόουν θα έρθουν όπου να είναι. Τι να κάνουμε? Αφήστε το πάνω μου. Ας δούμε τη χθεσινή ερμηνεία της Άναμπελ. Κλιφ, εσύ τι πιστεύεις? Ήταν μαγευτική. Μαργκό? Η έξοδός της ήταν κακή, όπως και η ερμηνεία της. Αυτό μπορεί να άλλαξε. Ας πάμε στο Loft για να δούμε αν οι κυνηγοί ταλέντων βρήκαν τη χαμένη μας στάρ. Καλημέρα, Wings! Wings? Ναι, Ace! Γεια σας, αγαπημένοι μου θαυμαστές. Γεια σου, Στέλλα. Ποια είναι η τελευταία ενημέρωση? Στο κινητό μου. Όχι, μιλάω για την ταλαντούχα Άναμπελ. Με χαρά θα σας πω ότι
Η Άναμπελ δεν θα ξαναγυρίσει στο σοου. Α, μα θα μπορούσε να φτάσει μέχρι και τον τελικό. Μου είπε ότι το όνειρό της ήδη εκπληρώθηκε. Να τραγουδήσει μπροστά σε κοινό. Μα τώρα έχουμε μία λιγότερη διαγωνιζόμενη. Έχουμε αναλάβει το θέμα. Και πού είναι οι άλλες απίθανες κυνηγοί ταλέντων? Ελάτε μαζί μου. Η Μπλουμ νιώθει λίγο άρρωστη. Το ίδιο και η καημένη Φλόρα. Και η Τέκνα. Σηκωθείτε, Wings! Δεν θα σας σταματήσει μία ίωση. Η ανάλυση των συμπτωμάτων μου επιβάλλει μια ολόκληρη μέρα ξεκούραση στο κρεβάτι. Για να δούμε. Μπορεί το wow να σταματήσει για μία μέρα? Όχι, δεν γίνεται. Το show πρέπει να συνεχιστεί. Και αυτή είναι η σούπερ φοβερή καταπληκτική ντουλάπα δωμάτιο. Στέλλα! Συγγνώμη. Το σοου πρέπει να συνεχιστεί. Γι' αυτό ανυπομονούμε να ανακαλύψουμε ένα νέο ταλέντο. Αυτή είναι η σωστή κίνηση. Παρόλο που είναι οι μισές, είναι εδώ μαζί μας. Έτοιμες για το wow. Έτοιμες να βγούμε στον κόσμο και να βρούμε το ταλέντο. Βρείτε το ταλέντο! Ακολουθήστε μας και ετοιμαστείτε να πείτε wow. Drone, ακολουθήστε τους κυνηγούς ταλέντων. Πεδίο ελεύθερο. Τέλεια! Τα drones δεν μας πρόσεξαν. Βγάλ' το! Πρέπει να δράσουμε άμεσα. Και τώρα, πού θα βρούμε το ταλέντο άραγε? Μην ανησυχείς, Μούσα. Θα το βρούμε εκεί που δεν το περιμένουμε. Πρώτα όμως, πρέπει να μας χάσουν οι υπτάμενοι παπαράτσι. Ετοιμαστείτε να κουνηθείτε για τα καλά. Μα πού πηγαίνουν? Βεβαιωθείτε ότι τα drone δεν θα χάσουν τις Wings. Κύριε, είστε στον αέρα. Όχι τώρα! Wow! Πού πάνε οι Wings, άραγε? Αυτά και άλλα πολλά μετά το μήνυμα του χορηγού μας. Γιατί γυαλίζει το μέτωπό μου? Μακιγιάζ! Δεν μπορώ να το κάνω, δεν έχω κάνει καμία πρόβα. Αυτοσχεδίασε. Έχουμε ένα φοβερό ταλέντο για σήμερα. Είναι μία ηθοποιός εξωπραγματική. Χειροκρότημα για την Μύρια! Ποτέ από τις πρώτες στιγμές του καλοκαιριού... Τι πιστεύετε, κριτές? Wow ή έξω? Από το 1 ως το 10, 0. Αφήστε την να συνεχίσει, θα βελτιωθεί σίγουρα. Αλλά με τις διαμάχες... Ένα πικάντικο τάκο, παρακαλώ. Λοιπόν, Γκομέζ, Ναι, δύο από αυτές ήταν με την Άναμπελ. και οι υπόλοιπες. Ίσως είναι κάπου... Ένα λεπτό, γλυκιά μου.
Μπορώ να έχω παρακαλώ το πικάντικο τάκο μου? Μη με λες γλυκιά μου. Θα ήθελα το μεγάλο παρακαλώ. Λυπάμαι, κλείσαμε. Ε? Ίσως αυτό να βοηθήσει. Το σκουλαρίκι πρέπει να είναι ένα στοιχείο. Η Άνναμπελ προσπαθούσε να μου το δείξει στο όνειρό μου. Σκουλαρίκι ενικός ή σκουλαρίκι απληθυντικός? Φορούσε μόνο το ένα. Έμοιαζε κάπως έτσι. Γεια σας, είστε έτοιμος? Ναι, πρωινό. Θα παραγγείλω μια ομέλετα Εντάξει. και λίγο μπέικον. Μισό. Θέλω λουκάνικο, τηγανιτές πατάτες, καπουτσίνο και ένα από τα περίφημα κέκια σας. Λουίς, είσαι καλά? Υποθέτω. Όλες ανησυχούμε για την Άνναμπελ. Είναι λογικό να λυπάσαι ή να φοβάσαι. Ανησυχώ πολύ. Κι αν δεν είναι καλά, εγώ φταίω για όλα. Ζήλευα πολύ, δεν έπρεπε να κόψω το ρεύμα. Μην ανησυχείς, θα τη βρούμε. Θα μας βοηθήσεις? Λουίς, ξέρεις αν η Άνναμπελ είχε σκουλαρίκια σαν κι αυτό? Εγώ της τα έδωσα. Ήταν το γούρι για καλή τύχη. Τα φορούσε το βράδυ που τραγουδούσε στο Fruity Music Bar. Λέιλα, μ' ακούς? Είμαστε στο θέατρο της πλατείας με τη Μούσα. Εντάξει, όταν τελειώσετε με το μαρτύριο, ελάτε στο Fruity Music Bar. Έχουμε ένα στοιχείο για την Άνναμπελ. Έχουν ένα στοιχείο για την Άνναμπελ. Ναι. Πού είναι η τουαλέτα? Λυπήσου μας, Ace. Σε παρακαλώ. Εντάξει, συνεργείο, κόψτε τη σύνδεση. Λυπάμαι, φίλοι μου. Εξαιτίας τεχνικών προβλημάτων, χάσαμε τη σύνδεση με το θέατρο της πλατείας. Θα επιστρέψουμε όμως αμέσως μόλις μπορέσουμε! Evans, μόλις βγήκα έξω. Καλή δουλειά, Γκομέζ. Ορίστε. Ένα παγωτό φράουλα παρακαλώ. Ακολούθησέ τες. Λυπάμαι, κλείσαμε. Διπλόφρυτο ποτό για εσάς. Παραγγείλατε 1 για 2. Ναι, Όχι. βασικά προτιμώ τα πικάντικα. Με κουρκουμά, πιπεριές τσίλι. Αου! Εκείνο το κορίτσι από το Wow τραγούδισε εδώ. Η Άνναμπελ, ναι. Τι τη συνέβη? Δεν ξέρω. Μετά την ερμηνεία της δεν την είδε κανείς. Άρα την τελευταία φορά που την είδαν ήταν στο καμαρίνι της. Μπορώ να σας φέρω κάτι ακόμα? Ένα φρούτο ποτό, παρακαλώ. Βεβαίως. Πολύχρωμο ή ροδάκινο? Ω,
άγνωστοι με ρωτούσαν για το καμαρίνι. Ευχαριστώ, Ρόξι. Ας βιαστούμε. Σε παρακαλώ, θα το αναλάβω εγώ. Εντάξει. Λοιπόν, είσαι η Άναμπελ. Μόλις έκανες την ερμηνεία της ζωής σου. Έρχεσαι εδώ, ακούς το χειροκρότημα. Α, θαυμαστές που σε λατρεύουν. Σε ψηφίζουν, γι' αυτό πιάνεις το γούρι σου. Νιώθεις αγωνία. Το σκουλαρίκι σου πέφτει. Καθώς προσπαθείς να το βρεις... Άρα, κρατάει το σκουλαρίκι όταν την αρπάζει. Αντιστέκεται και τον σπρώχνει. Της πέφτει και... κυλάει στο πάτωμα και... Μπράβο σου, Στέλλα. το κλειδί του Σολ. Έχει λίγη σκόνη εδώ. Μοιάζει με τη σκόνη που άφησε ο κλέφτης ταλέντων. Θετικό. Είναι ίδια. Δεν είναι κανείς εδώ. Τι μας συνέβη? Νιώθω σαν να μεγάλωσε η δύναμή μας και πήρε μορφή. Γιατί? Πώς άνοιξε αυτή η πύλη? Και πού είμαστε? Στην ίδια παραλία με του ονείρου μου. Ας αφήσουμε τις υπόλοιπες απορίες για μετά. Νιώθω ότι η Άναμπελ είναι προς εκείνη την κατεύθυνση. Κι εγώ. Ξέρετε, είναι το ίδιο συναίσθημα που ένιωσα όταν τραγούδισε η Άναμπελ. Λες, και μια τεράστια θετική δύναμη μας ενώνει όλες μαζί. Άναμπελ! Wings, χαίρομαι πολύ που σας βλέπω. Αν δεν κάνω λάθος, αυτό είναι δικό σου. Ευχαριστώ, ευχαριστώ. Μα πώς βγάλατε αυτά τα φτερά? Είμαστε νεράιδες και ήρθαμε να σε σώσουμε. Νεράιδες? Πώς ήρθατε εδώ? Με μαγικά? Όχι, βασικά ναι. Άνοιξε μια μαγική πύλη και εμείς μπήκαμε μέσα. Για ένα λεπτό. Μα ποιος άνοιξε την πύλη?
Έχουμε παρέα. Όποιος μας οδήγησε εδώ, θέλει και να παραμείνουμε εδώ. Φύγαμε. Η πύλη είναι από εδώ. Η σκιά μου. Ας δούμε τι μπορούμε να κάνουμε με τις νέες μας δυνάμεις. Ακόμα και οι σκιές μας επιτίθενται. Η πύλη είναι εκεί κάτω. Είσαι η επόμενη, Άναμπελ. Κάτι με σταματά. Πώς την πέρασες όταν ήρθες εδώ? Το τελευταίο που θυμάμαι ήταν αυτή η άμμος που μου έφερε η πνηλία. Μετά ξύπνησα. Η άμμος. Ας τη δοκιμάσουμε. Προσπάθησε. Η πύλη εξαφανίστηκε. Το ίδιο και η Άναμπελ.